Μάλιστα. Κανονικά. Τζαζιές. Για φαντάσου το. Δεν χορεύει να δείτε. Ήπιος χορός. Όλα πάνε βάσει σχεδίου. Σοβαρή δουλειά. Λοιπόν, Μίλτο, δεν θέλω να σου τρομάξω, αλλά ετοιμάζω τη νέα μου δουλειά στο YouTube. Θα ήθελα να μου πεις δύο λόγια για τη δουλειά σου, βέβαια. Η δουλειά μου. Δύο λόγια, δεν θέλω πολλά, δύο λόγια. Σαφέστατα προσβάσιμη στο ηθικό στέρνο του μεγαλείου μου. Ταπεινός. Προσγειωμένος. Καλός. Μη λες ονόματα. Δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Αρέσει. Νομίζω αυτό εδώ. Ξεκινάς αυτό εδώ πέρα λοιπόν, Ναι, έτσι. έχει και Για να θα δούμε. γίνει τρισδιάστατο. Αυτό θα κολλήσει πάνω εδώ, αυτή η φάτσα, ελπίζουμε να βγει. Δεν ξέρουμε πώς θα γίνει. Θα γίνει με δεν το συζητάω, εννοείται. Microtechnology είναι. Μάλιστα. Αυτά που λες. Εδώ πέρα είμαστε, θα δουλεύουμε σκληρά για τη δουλειά, να βγει η δουλειά. Αυτό εδώ πώς έχει προκύψει, ας πούμε. Αυτό είναι ένα πάρτ από μηχανή. Έτσι. Ένα κλασικό τασάκι λοιπόν. Βεβαίως. Ωραία. Στην Σε ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ, Βάσο. Πώς δεν έχει, ρε, εγώ το βλέπω. Για δείξτε. Θέλω να μας πεις δύο λόγια. Δύο λόγια, όχι κάτι. Δύο λόγια. Είναι αυτό το έργο, είναι η ισορροπία. Θα το δείξω από κοντά λίγο. Άντε, γεια σας. Η ισορροπία, για πες λίγα λόγια. Ναι, είναι η ισορροπία που θα ήθελα που αναζητάμε οι άνθρωποι στη ζωή, ας πούμε. Και η οποία νομίζω είναι απλό το έργο, δεν νομίζω ότι έχω πολλά πράγματα να πω. Δηλαδή, Μιλάει από μόνο του. Μιλάει από μόνο του. Μιλάει από μόνο του. Δηλαδή πάει, τέλος. Έτσι είναι, έφραστες ισορροπίες. Για να δούμε. Το πρώτο παιδιά να μην βιαστώ. Δεν είναι, εντάξει. Είναι επίσημο, αλλά. Μπράβο, έτσι, γι' αυτό. Αυτό είδες πόσο προσεκτικός είναι. Μια επίσημη δήλωση από τον καθηγητή. ας πούμε. Ναι, νομίζω. Δύο λόγια. Γιατί, ναι, βεβαίως. Η ισορροπία, έτσι. Ισορροπία. Λίγο κυτρινάκι θα το θέλει. Λίγο. Μια εικαστική παρέμβαση από το δάσκαλο, μάλιστα. Εδώ πρόκειται για κάποια. Α, όχι, πρέπει να είναι ένα απλό κουβά. Μάλιστα. Παρουσίαση. Όχι, είναι το φέρεις έτσι. Παραλίγο εμφανής. Εδώ μιλάμε για τη σύγκρουση, έτσι, σαφώς. Μην γελάς, Είναι έτσι. Και το... Με το όπλο. Λίγα της μάγης. Κάνει και τώρα μαγάκια. Ωραία, το καταλάβεις. Εντάξει, δεν του φέρνει. Εντάξει, λίγο εδώ το προγουλάκι, αλλά είχε αυτό το προγούλι. Εξοχότατο κομμάτι. Βιβλικό. Βιβλικό. Πανάγιο. Θα έλεγε κανείς. Ωραίος. Ποιος είναι ο συμβολισμός? Ναι. Η ευστοχία μέσα στην αναζωογονητικότητα θα έλεγε κάποιος. Πιο ωραίο. Κάπως και ωραίο, έτσι. Τι έχει πάθει εδώ ο άνθρωπος, έτσι. Έχει τη λέξη το κεφάλι του με αυτό το χαρτί. Είναι. Πνίγεται. Πρέπει να έχει πεθάνει, έτσι. Ναι, Λογικά. δεν μπορείς να αναπνεύσεις μέσα από αυτό. Και ως παράνομες λήψεις. Βγάλε τη μαμά μου με το μπαμπά μου. Είσαι σίγουρη. Ναι. Είναι νέοι εκεί. Σε έβγαλα. Τι λέει από κάτω. Μόνο για λίγο. Σωστό.
Ωραία, Χριστίνα, σε ευχαριστούμε. Και Πες να βγάλεις αυτά. μια λαθρέα λήψη Πιο πολύ. Σαν τη μακρύ. και επίθετο και όνομα. Ναι. Και εδώ, μάλιστα. Αυτό το έργο Τώρα αυτό έχουμε. είναι ένα έργο, μια μακέτα ουσιαστικά. Είναι τσαρουχικό από ό,τι βλέπετε. Και αποτελεί μια μακέτα ενός τεράστιου έργου που πρόκειται να φτιάξω. Τεράστιο, έτσι. Τεράστιο. Γιγαντιαίων διαστάσεων. Ναι. Αποκαλυπτικός. Μεγάλες αλήθειες. Παγιώτη, τι βίντεο πάλι θα ανεβάσεις βίντεο στο YouTube πριν. Νομερικά. Φύγετε, πούλο, έλα. Μας διώχνουνε και δουλέψει εδώ παρόλα αυτά, έτσι, δεν μας άσει. Μόνο εδώ μπορεί να βλέπεις. Από εκεί απαγορεύεται. Δυστυχώς δεν μας επιτρέπει ο καλλιτέχνης, οπότε αναγκαστικά θα δούμε αυτό το έργο. Ναι, θέλω να γράψει έναν το έργο από πίσω. Θα πες εδώ είναι, μαλάκα, μίλα. Το έργο είναι του πολυταλαντούχου, πολυδιάσαστου και πολυμορφικού Αποστολόπουλου Νικολάου καλλιτέχνη του 21ου αιώνα. Σωστός. Έτσι, το οποίο ακριβώς. στεγάζεται στις υποδομές της καλών τεχνών. Μπράβο. Ναι, όλα καλά. Εσύ θα το γιορτάσετε, θα κάνετε. Πόσο καιρό το δουλεύεις? Το δουλεύω κάνα 2-3 χρόνια. 3 χρόνια, έτσι. Είναι, ξέρεις. Εντάξει, δεν θέλω να πω πολλά. Το κοινό δεν ξέρει. Εντάξει, εμείς μπορούμε να το βλέπουμε χρόνια, ας πούμε, να δουλεύουμε αυτό το έργο, αλλά... Δεν είμαι σε φάση να κάνω το reveal. Το μεγάλο. Αυτό περιμένει το έργο. Και εσύ, Ουλή, βιωματικό έργο έχεις κάνει. Κάνα zoom, μου επιτρέπεις? Κάνα zoom πίσω. Ναι, ναι. Είναι πασιφανές αυτό που συμβαίνει σε αυτό το έργο. Το χάνω, λες και ένα ρυθμό. Για κάτσε να κάνω μερικά... Αυτό, μπράβο, είναι η μιλφάρα της καρδιάς Όχι, μην το μου. παίρνεις, θέλω να κάνω καμιά. Τι Είναι είναι? η μιλφάρα της καρδιάς μου. Την αγαπώ. Τι λες, ρε παιδί? Δεν μαλάκα. Για πες. Εντάξει, γενικά... Μπάδουμε. Σαφώς. Τι όρθωση να μου κάνεις. Το κοινό. Το κοινό. Το κοινό. Εδώ θα κάνεις ανάλογες διορθώσεις. Πούλα το. Αυτό το έργο είναι μια καλλιτεχνική αποτύπωση του κλασικού αυτοκινήτου. Δηλαδή, το κοιτάω κάθε φορά και λες και δεν καταλαβαίνω τι βλέπω. Όχι, ρε μαλάκα. Κατάλαβα. Όχι. Πόρτα, στα έβαζα και τον έχει αλάδα, έτσι. Θα σου πω, εδώ πέρα θα μπει δέρμα. Όπα, Έχω πάρει ένα δέρμα. Κοίτα. Μπορεί και να πεις ναι, λοιπόν. Για πες. Με βάζεις στο spotlight. Σαφώς. Οπα. Αυτό είναι για την Biennale που είπαμε. Big time. Oh, yes. Θα κάνουμε διάρρηξη. Δεν κάνεις έργο δηλαδή τώρα. Όχι. Πες τα αυτά. Άχρηστος παραβιαστής μετά. Ούτε διαρρήκτης μπορεί να γίνεις, έτσι. Πραγματικά, και άμα δεν μπορεί να έχεις ούτε διαρρήκτης, τι θα γίνεις μετά από εδώ, ας πούμε, στη ζωή, δηλαδή. Κάνουμε τέχνη. Σαφώς. Έχεις κάποια άλλη απορία? Το πουλάς. Φυσικά. Πόσα ψηφία, αν είναι. Ιακήμ, άσε με να φτάσω στο ταβάνι του ελληνικού YouTube. Μεγάλες τεχνικές. Αλεξία, τι θα γίνει? Δεν μπορεί να σκάσει Κάνω, Κάνει το unboxing. Εγώ θα ήθελα... Πολύ πλάκα να πάρει. Τι είναι αυτό, ρε? Κάτι γι' αυτό. Από εδώ είναι ο νεκρός μου. Ακόμα ένας νεκρός σε σχέση με τους υπόλοιπους. Λοιπόν. Έχουν ένα πολύ ευχάριστο κλίμα. Θέλουν να δείξουν κάτι πολύ ευχάριστο για τη συμπτήση. Και η μεγάλη αποκάλυψη. Και η μεγάλη αποκάλυψη. Ακριβώς. Ενδιαφέρον. Αλεξία, σας ευχαριστούμε. Κάτι θα πάρεις, αλλά κάτι πρέπει να δώσεις. Για κάτσε να κάνω λίγο zoom εδώ που το παίζεις αυτό, έτσι. Με αγχώνει. Παίξτε το. Ένα! Σε αυτό δεν μ' άρεσε. Αυτό! Πώς θα
Η ομάδα είναι εδώ. Για να δούμε. Πόση ώρα θα μείνουμε ζωντανοί. Ο Παστίτσι. Σίγουρα τους έχουμε. Ευχαριστώ, μην αγχώνεσαι. Έρχονται οι επαγγελματίες. Δεν το πιστεύω. Ο Χριστοφίγιος προλαβαίνει. Πέσαμε... Έλατε ρε παιδιά, έλατε. Γιάννη, πού είσαι ρε μαλάκα, τι γίνεται εδώ. Όπα, σύσσωμη ομάδα. Θέλετε να βγούμε έξω να τους γαμίσουμε. Ναι, αυτό θα γίνει λογικά, να τους γαμίσουμε. Δεν θα πεθάνουμε. Αέρα. Πήρε μαλάκα. Πέθανε, εντάξει. Αλλά πέθανε κι εγώ. Αστείο έκανα. Όχι και έτσι, όχι. Καλά. Μάλιστα. Δεν προλαβαίνω, πέθανα. Πέθανα ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Τι... Γρήγορα. Κάτι άπλο. Ένας Unreal. Πέθανε. Σε άκρος πλεονεκτική θέση. Πέθανε. Δεν το πιστεύω. Δεν το καταλάβει κανείς. Ένα δημιουργικό βράδυ. Πόσο πήραμε. Μαγειρέψαμε σε τέλος. Κάτω μας έδωσε. 2%. Εντάξει. Μάρκα πρέπει να μου δώσει ένα. Επί 45. Τυπώνει το κομπλάνο λέμε. Τελευταίο game, μαλάκες, παρακαλώ. Τον καναπέ σου έτσι, μη σκοφτείς. Δεν χρειάζεται. Ας το κομπλάνο να τυπώνει. Εντάξει. Στο χείλο στις παράνοιες. Σκέψου πράγμα, αν είχες βάλει ένα 10.000 τώρα πώς θα γίνει δηλαδή. Για φαντάσου. Είναι έτοιμη η ομάδα. Λοιπόν, μαλάκες, έχω έτσι σε ασφαλές σημείο, αν έρθει κάποιος εγώ. Εγώ δεν μπορώ να λαμβάνω. Δεν θέλεις. Για τίμια μάχη. Πόσο μας έκοψε. Α, 2 σε κάτω. 1% πήρα. Ακόμη μια πετυχημένη μέρα. Ήταν μια ωραία σεζόν. Έφτασε στο τέλος της. Το ευχαριστηθήκατε γιατί το έκλεισε. Καληνύχτα σε όλη την ομάδα. Έτσι. Τα πάμε.